μαγικό, ψευδοπονηρικό, πέρα στα χινά, με δράκους ξωτικά, νεράιδες και θεριά, μάγισσες με ξόρκια τρομερά, δυνάμεις μαγικές διώχνουν τις σκιές με μια στο παραμύθι αρχινά. Δυνάμεις μαγικές διώχνουν τις σκιές με μια στο παραμύθι αρχινά. Και να το παραμύθι αρχινά. Μια ιστορία θα σας πω για ένα ελεφαντάκι τόσο δα μικρό. Άραγε πιστεύετε πως το ελεφαντάκι είχε από πάντοτε προβοσκίδα μακριά και δυνατή και γκρι? Όχι. Το ελεφαντάκι ήταν ένα μικρό γλυκάκι με μητούλα μικρή πλακουτσωτή. Μα κανένας δεν το ήθελε πολύ, γιατί τα ζωάκια όλα ρωτούσαν και συνέχεια τα ενοχλούσε λέγοντας τι, πώς, γιατί. Ένα ελεφαντάκι μικρό, μικρό περίεργο, ρωτούσε συνεχεία πώς, γιατί. Κανένας δεν το ήθελε, κανένας δεν το ήθελε πολύ. Ένα ελεφαντάκι μικρό, μικρό περίεργο, με προβοσκίδα μικρή πλακουτσωτή. Κανένας δεν το ήθελε, κανένας δεν το ήθελε πολύ. Τη μύτη του την έχωνε, αυτή το αφορούσε, ρωτούσε συνεχεία. Τι, πώς, γιατί. Τη μύτη του την έχωνε, αυτή το αφορούσε, ήταν περίεργο πολύ. Δεν φταίω εγώ που είμαι περίεργο πολύ. Θέλω να μάθω στο λεπτό ό,τι η καρδούλα μου ποθεί. Όπως? Γιατί του τρυποκάριδου η μύτη να είναι έτσι σουβλερή. Το σκέφτηκε. Και τα λιοντάρια, γιατί να έχουνε χέρια παλί. Ερώτηση είναι αυτή. Γιατί να είναι χοντρό μα και σκληρό του υποπόταμου το σώμα. Και όλα τα ζωάκια σας ρωτώ, γιατί να έχουνε άλλο χρώμα. Δεν ξέρω να σου πω. Θέλω να μάθω. Σαλούρα είσαι. Όλες τις απορίες του θέλει να μοιραστεί. Και την καμιλοπάρδαλη με κέφι πάει να βρει. Όταν την καλημέρισε, καθίσανε παρέα. Στα μάτια την εκοίταξε και ρώτησε μοιραία. Καμιλοπάρδαλη ψηλή, πανόρια μου, μοιραία. Εγώ είμαι αυτή, ναι. Η θέα από εκεί ψηλά είναι ωραία. Πολύ ωραία. Γιατί είναι έτσι μακρύς μα και λεπτός. Ο κίτρινος ο λαιμός. Δεν νομίζω ότι φτάνει. Και εκεί πάνω από τα σύννεφα είναι ωραία όταν τρως. Σταμάτα πια. Έχεις γίνει ενοχλητικός. Είπε η καμιλοπάρδαλη και έτσι ξαφνικά το ελεφαντάκι βρέθηκε μόνο να περπατά. Στον μπαμπουίνου βρέθηκε την όμορφη αυλή. Με θάρρος τον εκοίταξε και τόλμησε να πει. Θείε μπαμπουινό, τώρα που σε κοιτώ, μια ερώτηση μου ήρθε στο μυαλό. Αν είναι μία μόνο πες την. Μα πρόσεχε λίγο, Θέλω να μάθω άραγε γιατί είσαι έτσι τριχωτός. Και πίσω από την πλάτη σου. Μία είπαμε. Γιατί είναι κόκκινος, ορδαλός ο κοπός. Ξέρεις πως τώρα έγινες πολύ προσβλητικός. Πες μου. Σταμάτα πια να με ρωτάς και γίνε ευθύς μπουχός. Όμως το ελεφαντάκι ποτέ δεν σταματά. Και όποιο ζωάκι βρει, όλο κάτι το ρωτά. Ρώτησε τη χελώνα, ρώτησε το λαγό. Μα η απάντησή τους ήταν «Α, φύγε, δεν σε μπορώ». Κι έτσι το ελεφαντάκι βρέθηκε μονάχο να περπατά. Και μες στο μυαλό γεννήθηκε μια νέα πόλη ξανά. Άρα για έναν κροκόδιλο
Πού μπορώ να δω? Να το ρωτήσω, θέλω τι τρώει. Απάντηση να βρω. Κι έτσι όπως περπατούσε λιγάκι σκεφτικό, πάνω σε πέτρα έπεσε και ακούει βαγγιτό. Άραγε πέτρα να ήταν ή μήπως κάτι διαφορετικό. Και εκεί που περπατούσε το ελεφαντάκι δεν πρόσεξε και έπεσε πάνω σε φίδακι. Φίδι μου, πες μου που θα βρω τον αγρίο κροκόδιλο που αναζητώ. Δεν βλέπεις που πατάς? Στα μάτια σου νομίζω γυαλιά πρέπει να φοράς. Καλά, με συγχωρείς. Δεν σε είδα που σερνώσουν κατά γης. Ακόμα φίλε μου μπορώ, πώς δεν με είδες εδώ? Είμαι ένα φίδι τόσο μακρουλό που τρέχει ο λογισμός σου. Τι έχεις μέσα στο μυαλό σου? Άστα φίλε, η αλήθεια είναι, περπάταγα και είχα μια σκέψη στο μυαλό. Άραγε κροκόδιλο, πού μπορώ να βρω? Να το ρωτήσω θέλω, τι τρώει, τι βάζει στην κοιλιά? Τρώει μόνο κρέας ή και φρούτα και λαχανικά? Μα τι θα σου πει? Εγώ θα σου το πω. Ξέρεις τι τρώει ο κροκόδιλος? Όχι. Ξέρω πού μπορείς να τον βρεις όμως και θα σου το πω με έναν ωραίο σκοπό. Άκουμε προσεκτικά τώρα τι θα σου πω. Από εδώ πέρα πέρασε πριν από ένα λεπτό. Προς τη λιμνούλα ζητήκε που είναι εκεί μακριά. Αυτά είπε το φίδακι μας, χαμογελάστα, κουνώντας την ουρά. Χαμογελάστα, κουνώντας την ουρά. Φύγε, προλαβαίνεις, θα τον βρεις. Ευχαριστώ Και αν πολύ. βοήθεια χρειαστείς, μια φωνή βαλευθεί. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ θα έρθω. Γρήγορα θα συρθώ. Ευχαριστώ πολύ. Γεια. Γεια. Και το ελεφαντάκι έφτασε στη λίμνη εκεί κοντά. Κοίταξε από εδώ, κοίταξε μέσα στα νερά. Όσο και να έψαξε, δεν βρήκε τίποτα άλλο. Μονάχα ένα κορμό πολύ μεγάλο. Ουφ. Εδώ να κάτσω σκέφτομαι. Για να ξεκουραστώ. Και ίσως τον κροκόδιλο κάποια στιγμή θα βρω. Όμως, όταν έκατσε, τρόμαξε, σάστησε λιγάκι. Γιατί ο κορμός του έκλεινε πονηρά το ένα ματάκι. Καλέ, εσύ δεν είσαι κορμός κανονικός? Καλέ, μήπως τρελαίνομαι, πρέπει να με δει γιατρός. Όχι, ο κροκόδιλος, ο τρομερός. Ο κροκόδιλος. Και έμαθα θέλεις να μου πεις. Ναι. Και άκουσα ότι ψάχνεις να με βρεις. Ναι, αλήθεια είναι. Τι τρώω να μάθεις πως ποθείς. Ναι, καλέ, αλήθεια είναι αυτό. Μικρά μου ελεφαντάκι, έλα εδώ. Άντε πες μου. Στα αυτή που θέλω εγώ να σου το πω. Καλέ, πες μου, σ' ακούω. Ένα λοιπόν μη στέκεσαι εκεί. Να σου ψιθυρίσω Να πάω. λόγια στα αυτή. Περιμένει. Έλα λοιπόν μη στέκεσαι εκεί. Να πάω. Να σου ψιθυρίσω λόγια Αν σε στα ένα αυτή. γραμμικό πήγαινε. Να πάω. Θα σου πει μάλλον. Να πάω κι ας μου βγήκε σε κακό. Έλα εδώ πιο κοντά. Ήρθα. Έλα. Πες Σου μου. πω μες στα μεγάλα σου αυτιά. Καλέ, πες μου, έλα, σ' ακούω. Εσένα να πάω, θα σε μαζίσω απ' τη μητούλα αυτή να αρχίσω. Εσένα να πάω, θα σε μαζίσω, ώσπου να χωράσω, δεν θα αφήσω. Εσένα να πάω, θα σε μαζίσω απ' τη μητούλα αυτή να αρχίσω. Εσένα να πάω, θα σε μαζίσω, ώσπου να χορτάσω, δεν θα σ' αφήσω. Δεν θα σ' αφήσω, αχ, τι νόστιμο ελεφαντάκι που είσαι. Καλέ, άφησε τη μύτη μου ήσυχη. Κάτι μου την πας Και εσύ θα μου μάθεις τι βάζω μες στην κοιλιά. Φίδι μου, φιδάκι μου, βοήθεια σου ζητώ. Τη μύτη μου μου τρώει. Έλα εδώ καλέ στο λεπτό. Και το ελεφαντάκι άρχισε σε βοήθεια να καλεί. Μα ο φίλος του το φιδάκι δεν άργησε πολύ. Έφτασε γρήγορα εκεί κοντά. Πιάστηκε από τα πόδια του γρήγορα, δυνατά. Ναι, τραβούσε το φιδάκι από τη μια και ο κροκόδιλος από δεξιά.
Πόπο, του κάνουν όμως μεγάλη ζημιά. Η μύτη του μικρή ξεχύλωσε πολύ. Κανένας δεν το άφηνε. Τραβούσαν από εδώ, τραβούσαν από εκεί. Όμως το φιδάκι μπλέχτηκε γύρω από τα πόδια δυνατά. Έβαλε και γύρω από ένα δέντρο την ουρά. Και με μια κίνηση γρήγορη πολύ, βοήθησε το φιδάκι να απελευθερωθεί. Ναι. Τι έπαθες, καλό μου? Αφηγήτρια. Ναι. Κοίτα πως έγινε η μύτη μου. Είναι λιγάκι ροδαλή. Τι λιγάκι ροδαλή, καλά δεν βλέπεις. Εντάξει. Βρίστηκε και πολύ, Η μύτη μου η μικρή. Δες πως έχει γίνει. Έχεις δίκιο. Μεγάλωσε και έγινε τεράστια μακρουλή. Σέρνεται στα πόδια μου. Κοίτα που σέρνεται. Κουνιέται πέρα δόθε. Κουνιέται. Τρομάζω όταν περπατώ. Φοβάμαι να μην πέσω. Φαίνεται να σε στεναχώρησε πολύ. Τι θα κάνω τώρα. Άκου, θα σου πω εγώ μια συμβουλή. Τι να μου πεις. Άκου. Τώρα η προβοσκίδα για τη μύτη δεν μπορούμε να τη λέμε πια. Η προβοσκίδα σου, η μακρουλή, Ναι. μπορεί να φτάνει στο πιο ψηλό κλαδί. Αλήθεια. Με μια κίνηση τα φρούτα να αρπάζει μόνο μιας. Και να τα τρως και όλους αφού ψηλού να τους κοιτάς. Αυτοί δεν μπορούνε. Κάντε το κι εσείς αν μπορείτε. Μπορείς με τη μητούλα σου, Ναι. την προβοσκίδα, να διώχνεις τις μύγες από τα αυτιά. Αχ, με ενοχλούν οι μύγες. Είναι αλήθεια αυτό. Που να τη βάλεις και μέσα στα νερά. Μπορώ να τη βάλω στο νερό. Βεβαίως. Αλήθεια. Και με μία δυνατή ροφιξιά την έχεις γεμίσει με νερό και αρχίζεις όλους και τους πιτσιλάς. Και ξέρεις, η πιτσιλιά μπορεί να φτάσει μέχρι και στη δική σου την κοιλιά. Αλλά- Ωραία καραγαλίτα. Τι ωραία που είναι όλα αυτά. Δεν το πιστεύω. Ναι. Νιώθω μέσα μου μια ζεστασιά. Τέλεια. Η μύτη μου η μικρή, αχ έγινε μεγάλη. Μπορώ και πιάνω άνετα τα φρούτα απ' τα κλαδιά. Τις μύγες διώχνω άνετα μέσα από τα αυτιά μου. Και πιτσιλάω όμορφα μέχρι και τη κοιλιά μου. Και τώρα πια κατάλαβα, τώρα τα αναγνωρίζω. Η μύτη μου είναι σπάνια. Και μοναδική. Το λέω και δακρύζω. Από τη χαρά σου να φανταστώ. Καλά ναι. Κλαίνε τα ελεφαντάκια. Και έτσι το ελεφαντάκι ήταν χαρούμενο πολύ, γιατί η μητούλα του έγινε προβοσκίδα, μακριά και δυνατή και γκρι.